Καλώς ήρθατε ξανά στο podcast Υγείας των Ηλικιωμένων, όπου συνδυάζουμε την αρχαία σοφία με τη σύγχρονη επιστήμη για να σας βοηθήσουμε να ανθίσετε μετά τα 60. Σήμερα εστιάζουμε σε κάτι που πολλοί παραβλέπουν, μια νυχτερινή ρουτίνα που μπορεί να επηρεάσει βαθιά τον εγκέφαλο. Για να εξερευνήσουμε αυτό το θέμα, έχουμε καλέσει έναν πολύ ιδιαίτερο καλεσμένο, ο οποίος στην πραγματικότητα δεν είναι πλέον τόσο ιδιαίτερος, καθώς βρίσκεται εδώ όλη την ώρα, τον πιο ηλικιωμένο εν ενεργεία γιατρό στην Ιαπωνία, τον δόκτορα Shigeaki Hinenohara, άνω των 100 ετών, ακόμη οξυδερκή και εθνικός θησαυρός στην Ιαπωνία. Είναι εδώ για να μοιραστεί μια νυχτερινή συνήθεια που θα μπορούσε να βοηθήσει στη διατήρηση της πνευματικής διάβγειας, ειδικά μετά τα 60. Καλώς ήρθατε και πάλι, δόκτωρ Shigeaki Hinenohara. Ευχαριστούμε που μας τιμάτε με τη συμμετοχή σας. Ξέρω ότι πιστεύετε πως ο τρόπος που κλείνουμε την ημέρα μας μπορεί να καθορίσει το πώς θα λειτουργήσουμε αύριο. Πείτε μας, ποιο είναι το ένα πράγμα που οι άνθρωποι άνω των 60 πρέπει ποτέ να μην ξεχνούν πριν κοιμηθούν? Ευχαριστώ που με καλέσατε. Ναι, ο εγκέφαλος δεν σβήνει όταν κοιμόμαστε. Αντιθέτως, γίνεται πιο ενεργός με πολύ συγκεκριμένους τρόπους. Καθώς το σώμα ξεκουράζεται, ο εγκέφαλος αρχίζει μια βαθιά και πολύπλοκη διαδικασία. Φιλτράρει τις εμπειρίες της ημέρας, οργανώνει τις αναμνήσεις, αφαιρεί τοξίνες και αποκαθιστά τις νευρικές του συνδέσεις. Όμως όλα αυτά εξαρτώνται από ένα πράγμα, την προετοιμασία. Πρέπει να δώσετε στον εγκέφαλο το περιβάλλον και τα μέσα που χρειάζεται για να κάνει τη δουλειά του. Αν πέσετε για ύπνο χωρίς αυτό, δεν χάνετε απλώς ένα βήμα, λιμοκοντωνεύετε τον εγκέφαλο στη δυνατότητά του να αναγεννάτε νύχτα με τη νύχτα. Αυτή η παραμέληση συσσωρεύεται, οδηγεί σε θολά πρωινά, λησμοσύνη και αίσθημα πνευματικής κόπωσης που κανένα καφεΐνι δεν μπορεί να διορθώσει. Ποτέ μην πέσετε για ύπνο χωρίς να προετοιμάσετε τον εγκέφαλο για επούλωση. Αυτή η προετοιμασία είναι απλή αλλά ζωτικής σημασίας. Λιμοκτονία του εγκεφάλου. Αυτό είναι δυνατό και δεν διδάσκεται συχνά στη Δύση. Οι περισσότεροι συσχετίζουν την λιμοκτονία με την πείνα του σώματος, αλλά αυτό που περιγράφεται είναι πιο λεπτό και πολύ πιο επικίνδυνο. Αφορά την άρνηση στον εγκέφαλο των υλικών που χρειάζεται για να αναγεννηθεί, ειδικά κατά τη διάρκεια του πιο ενεργού παραθυράκου επισκευής του, τη νύχτα. Θυμάμαι τον δικό μου παππού που ήταν οξυδερκής όλη του τη ζωή και ξαφνικά άρχισε να ξεχνά ονόματα και να χάνει αντικείμενα. Κανείς δεν σκεφτόταν να ρωτήσει τι έτρωγε τη νύχτα ή αν έτρωγε καθόλου. Πώς ακριβώς αυτή η νυχτερινή παραμέληση μεταφράζεται σε πραγματική γνωστική έκπτωση? Φανταστείτε τον εγκέφαλο σαν μια βιβλιοθήκη που αρχιοθετεί καινούρια βιβλία, επισκευάζει παλιά και καθαρίζει τα ράφια ενώ κοιμόμαστε. Αλλά για να κάνει όλη αυτή τη δουλειά χρειάζεται φως, εργαλεία και ενέργεια. Αν λιμοκτονεί το σύστημα, χωρίς θρεπτικά συστατικά ή σήματα ασφαλείας, αντί να αρχιοθετεί, ο εγκέφαλος μπαίνει σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Παραλείπει τη βαθιά εργασία και προσπαθεί απλώς να επιβιώσει τη νύχτα. Ας δώσω ένα παράδειγμα. Είχα έναν ασθενή, τον κύριο Γιαμαμότο, 74 ετών, συνταξιούχο διευθυντή σχολείου, πολύ πειθαρχημένο άνθρωπο. Μου είπε ότι είχε συνεχόμενη λησμοσύνη, όχι άνοια, αλλά μικρά πράγματα. Χάνει ονόματα, χάνει κλειδιά, μπαίνει σε δωμάτια και ξεχνά γιατί. Μου είπε ότι είχε σταματήσει να τρώει μετά τις 6 το απόγευμα, ακολουθώντας δυτικά συμβουλές απώλειας βάρους. Αλλά δεν ήξερε ότι ο εγκέφαλός του, ειδικά στα χρόνια που περνούσε σε μια 8ωρη νηστεία χωρίς υποστήριξη, χωρίς πρωτεΐνες, χωρίς ήρεμα θρεπτικά συστατικά, μόνο ύπνο και στρες. Τι συμβαίνει αν πέσεις για ύπνο με άδειο στομάχι? Ο εγκέφαλος λέει ότι έχουμε εξαντλήσει το καύσιμό μας και αντί να θεραπευτεί, προστατεύεται. Αντί να διατηρεί τις αναμνήσεις, διασώζει ενέργεια. Νύχτα με τη νύχτα, αυτό το μοτίβο αφαιρεί την οξύτητά σου και δεν το αισθάνεσαι άμεσα, αλλά με τον καιρό γίνεται η νέα σου κατάσταση. Αυτό είναι εκπληκτικό. Τι είδους καύσιμο χρειάζεται λοιπόν ο εγκέφαλος? Τι πρέπει να τρώει κάποιος άνω των 60 πριν τον ύπνο για να προστατεύσει τον εγκέφαλό του? Και η ρουτίνα είναι απλώς ένα μικρό σνακ ή υπάρχει κάτι περισσότερο? Πώς μοιάζει μια πραγματικά ολιστική ιαπωνική νυχτερινή ρουτίνα που τρέφει όχι μόνο το σώμα αλλά και την καρδιά και το πνεύμα? Φανταστείτε το ως ένα ζεστό μήνυμα στον εγκέφαλο. Φως, πρωτεΐνη, ήρεμα στοιχεία, ήπια ενέργεια.
Στην Ιαπωνία, αυτό θα μπορούσε να είναι ένα μικρό μπολ με ζεστό ζωμό μίσο με τόφου. Το μίσο βοηθά το πεπτικό. Ο τόφου προσφέρει αμινοξέα που ενισχύουν τον εγκέφαλο, η ζεστασιά καταπραούνει το νευρικό σύστημα. Μία άλλη καλή επιλογή είναι ένα μαλακό βραστό αυγό, με λαχανικά στον ατμό ή λίγικο λευκό ψάρι μαγειρεμένο με τζίντζερ, όχι βαριά, όχι κρύα, απλά καθαρά, ζεστά και εύκολα στην πέψη. Θες να αποφύγεις ζάχαρες, κρύα φαγητά ή οτιδήποτε επεξεργασμένο? Αυτά μπερδεύουν τον φυσικό ρυθμό του σώματος, που κάνει τόση λογική και πραγματικά με κάνει να σκέφτομαι πόσοι ηλικιωμένοι δεν το λαμβάνουν καν υπόψη ως επιλογή. Αλλά εσύ είπες ότι υπάρχει κάτι περισσότερο, κάτι πέρα από το φαγητό. Ναι, ήμουνα σχεδόν έτοιμος να εξηγήσω ότι η ιαπωνική προσέγγιση περιλαμβάνει αυτό που ονομάζουμε Shin ή Chino, την ενότητα νου και σώματος. Έτσι, το τελετουργικό δεν σταματά στην κουζίνα. Ενθαρρύνουμε ένα πλήρες περιβάλλον ειρήνης, που σημαίνει να κλείνουμε τις οθόνες τουλάχιστον 30 λεπτά πριν τον ύπνο, το μπλε φως διαταράσσει την παραγωγή μελατονίνης και κρατά τον εγκέφαλο σε κατάσταση ημέρας. Αντίθετα, μπορούμε να ανάψουμε ένα κερί ή να ανοίξουμε ένα παράθυρο για φρέσκο αέρα. Επιβραδύνουμε τον ρυθμό του σπιτιού. Ακόμα και το διάβασμα ενός φυσικού βιβλίου, ειδικά κάτι ποιητικό ή πνευματικό, μπορεί ήπια να προετοιμάσει το νου για ύπνο. Και το συνδυάζεις αυτό με τεχνικές αναπνοής? Σωστά, ναι. Η αναπνοή είναι επίσης κλειδί. Πρακτική χαλάρωσης, αργές βαθιές αναπνοές στην κοιλιά, με εκπνοή μεγαλύτερη από την εισπνοή. Μόνο 5 λεπτά από αυτό μπορούν να ενεργοποιήσουν το παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα, μειώνοντας το κορτιζόλι και επιβραδύνοντας τον καρδιακό ρυθμό. Το μήνυμα στον εγκέφαλο είναι σαφές. Ήρθε η ώρα να απελευθερωθείς. Προσθέτεις και ένα καταπραϊντικό βότανο τσάι ή ακόμα και μία σύντομη λίστα ευγνωμοσύνης και έχεις δημιουργήσει μια ολόκληρη αισθητηριακή εμπειρία, μία που ήπια οδηγεί τον εγκέφαλο στη νυχτερινή λειτουργία επιδιόρθωσης. Μου αρέσει αυτό. Μία λίστα ευγνωμοσύνης. Η ευγνωμοσύνη είναι μια τόσο μικρή λέξη, αλλά η επιστήμη πίσω από αυτήν είναι μεγάλη. Μελέτες δείχνουν ότι άτομα που εξασκούν την ευγνωμοσύνη κοιμούνται καλύτερα, βιώνουν λιγότερη κατάθλιψη και έχουν καλύτερη μνήμη. Είναι σχεδόν σαν το να αναγνωρίζεις το καλό στη ζωή σου. Δημιουργεί μια χημική αλυσίδα που βοηθά τον εγκέφαλο να αφήσει, να επαναφέρει και να αναγεννηθεί πιο βαθιά. Ακριβώς, αυτό δεν είναι απλώς φιλοσοφία. Μία μελέτη που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Applied Psychology, Health and Well-Being, διαπίστωσε ότι άτομα που έγραφαν 3 πράγματα για τα οποία ήταν ευγνώμονες πριν τον ύπνο, κοιμούνταν περισσότερο και αισθάνονταν πιο ξεκούραστα. Μία άλλη μελέτη από το UC Davis έδειξε ότι η τακτική πρακτική ευγνωμοσύνης συσχετίζεται με βελτιωμένη ποιότητα ύπνου, χαμηλότερη αρτηριακή πίεση και ακόμα πιο δυνατή ανοσοποιητική λειτουργία. Η ευγνωμοσύνη μειώνει την αντίληψη του εγκεφάλου για απειλή. Ενεργοποιεί περιοχές στον προμετωπιαίο φλοιό που σχετίζονται με συναισθηματική ρύθμιση και ηρεμία. Δεν είναι απλά ένα συναίσθημα, είναι φάρμακο. Επίσης, ανέφερες τον ρυθμό μερικές φορές. Μπορείς να εξηγήσεις γιατί ο χρόνος έχει τόσο μεγάλη σημασία, ακόμα περισσότερο και από τα θρεπτικά συστατικά, διότι ο εγκέφαλος ακολουθεί κύκλους και αυτοί οι κύκλοι καθορίζονται από το φως, τον ήχο και το φαγητό. Αν τρως απρογραμμάτιστα ή κοιμάσαι απρογραμμάτιστα και υπερδιεγείρεσαι πριν τον ύπνο, ο εγκέφαλός σου παραμένει σε εγρήγορση. Αλλά όταν τρως την ίδια ώρα, τεντώνεσαι απαλά και αναπνέεις βαθιά, το σώμα σου λαμβάνει το μήνυμα ότι είναι ασφαλές να αναπαυθεί. Αυτό μας φέρνει σε κίνηση. Ξέρω ότι δεν προτείνεις μόνο φαγητό, αλλά και ένα φυσικό τελετουργικό. Πώς θα έπρεπε να μοιάζει? Ναι, πριν από τη διατροφή, κίνηση. Αλλά όχι άσκηση, όχι στρες. Μιλάω για απαλές, συνειδητές κινήσεις. 5 λεπτά είναι αρκετά. Ξεκίνα με κυκλικές κινήσεις του λαιμού, έπειτα κύκλους στους ώμους, μια μπροστινή κάμψη και τελικά κάθισε και αναπνέεις. Κάθε κίνηση πρέπει να είναι μια πρόσκληση να αφήσεις. Γιατί αυτό λειτουργεί. Είναι απλό. Απαλές κινήσεις αυξάνουν την ροή του αίματος, ηρεμούν το παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα, ανοίγουν τη λειτουργία επιδιόρθωσης και όταν το συνδυάζεις με διατροφή, ο εγκέφαλος το απορροφά σαν σφουγγάρι. Δίνεις στο μυαλό σου ό,τι χρειάζεται για καθάρισμα, αποθήκευση και αναδόμηση. Έτσι, η ακολουθία είναι κρίσιμη. Κίνηση και μετά διατροφή, όχι το αντίθετο.
Ακριβώς. Η κίνηση προετοιμάζει τη σκηνή. Το φαγητό είναι η προσφορά. Μαζί, λένε στον εγκέφαλο, η μέρα τελείωσε, άρχισε η θεραπεία. Τι γίνεται με ανθρώπους που λένε ότι δεν μπορούν να φάνε το βράδυ, ότι τους προκαλεί καούρα ή διαταράσει τον ύπνο τους? Συχνά αυτό σημαίνει ότι τρώνε λάθος φαγητό ή έχουν λάθος ρυθμό. Ένα μεγάλο γεύμα αργά το βράδυ θα σε βλάψει, αλλά μια ζεστή, υγρή, μικρή μερίδα είναι θεραπεία. Αν η πέψη είναι αδύναμη, τα ζυμωμένα τρόφιμα όπως το μίσο ή μια μικρή κουταλιά ξινολάχανο μπορούν να βοηθήσουν. Αυτά στηρίζουν το έντερο και το έντερο ελέγχει τη χημεία του εγκεφάλου. Πώς υποστηρίζει αυτή η συνήθεια τη μνήμη συγκεκριμένα? Διότι αυτό είναι μεγάλο θέμα για πολλούς άνω των 60. Ανησυχούν μήπως χάσουν την οξύτητά τους. Το ακούω συνέχεια. Δεν μπορώ να θυμηθώ πού έβαλα τα γυαλιά μου ή ξεχνάω ονόματα περισσότερο από ό,τι παλιά. Αυτό δημιουργεί φόβο. Μία αίσθηση ότι κάτι μη αναστρέψιμο συμβαίνει, αλλά η προσέγγισή σου υποδηλώνει ότι η μνήμη δεν χάνεται απλά, είναι κάτι που μπορούμε ενεργά να θρέψουμε και να προστατεύσουμε. Η μνήμη δημιουργείται κατά τον ύπνο, αλλά όχι οποιονδήποτε ύπνο, βαθύ, σταθερό ύπνο. Και αυτό συμβαίνει μόνο όταν τα επίπεδα σακχάρου, στρες και η χημεία του εγκεφάλου είναι σε ισορροπία. Το νυχτερινό τελετουργικό που συζητάμε κάνει ακριβώς αυτό, διατηρεί σταθερό το σάκχαρο, μειώνει το κορτιζόλι και στηρίζει νευροδιαβιβαστές όπως η σερωτονίνη και η γάβα, που προάγουν τη χαλάρωση και τη σταθεροποίηση της μνήμης. Αυτό αλλάζει πραγματικά τον τρόπο που σκεφτόμαστε τη γύρανση. Υποθέτουμε ότι η απώλεια μνήμης είναι αυτόματη, αλλά εσύ λες ότι συχνά απλά είναι υποθρεωμένη. Ναι, ο εγκέφαλος δεν είναι εύθραυστος, είναι πεινασμένος, διψασμένος, ρυθμικός και όταν το ξεχνάμε αυτό, μεγαλώνουμε πιο γρήγορα από όσο πρέπει. Αλλά όταν τον τρέφουμε σωστά, κινείται απαλά και κοιμάται βαθιά, ακόμα και στα 90, το μυαλό μπορεί να παραμείνει λαμπερό. Το έχω δει, το έχω ζήσει. Τι γίνεται με τα ποτά? Υπάρχουν νεροφύματα που προτείνεις ή πρέπει να τα αποφεύγεις? Αποφεύγεις οτιδήποτε κρύο, ζαχαρωμένο ή με καφεΐνη. Καμία σόδα, κανένα αλκοόλ, τσάι πράσινο αργά το βράδυ. Αντίθετα, πιες κάτι ζεστό και καταπραϊντικό χαμομήλι, ένα ζεστό νερό με κρυθάρι ή χρυσό γάλα, κουρκουμάς με μαύρο πιπέρι σε αμυγδαλόγαλα. Αυτά ηρεμούν το έντερο και προετοιμάζουν τον εγκέφαλο. Και για κάποιον που ξεκινάει αυτή τη διαδικασία απόψε, ποιο είναι το πιο απλό τελετουργικό που μπορεί να ξεκινήσει? Βράσε νερό, ανακάτεψε με ένα κουτάλι μίσο, πρόσθεσε λίγες φέτες μαλακού τόφου, κάθισε και αναπνέεις. Πίεσε αργά, τέντωσε τους ώμους, άφησε το κεφάλι να πέσει μπροστά, άγγιξε τα δάχτυλα των ποδιών και πες σιωπηλά, ετοιμάζω το μυαλό μου για διάβγεια. Μετά γράψε 3 μικρά πράγματα για τα οποία είσαι ευγνώμων, ακόμα και αν είναι απλά ζεστές κάλτσες, ένα καλό βιβλίο ή το χαμόγελο κάποιου. Αυτή η ήσυχη πράξη σφραγίζει τη μέρα με ειρήνη και βοηθά το μυαλό να αποθηκεύσει τις σωστές αναμνήσεις. Είναι ένας τρόπος να πεις στον εγκέφαλο ότι επιλέγεις να ξεκουραστείς σε αυθονία, όχι ανησυχία. Αυτό είναι όμορφο και απλό που το καθιστά εφικτό. Νομίζω ότι πολλοί από τους ακροατές μας αισθάνονται καταβεβλημένοι από τις συμβουλές υγείας, αλλά αυτό είναι ήπιο σαν μια προσφορά στον εαυτό σου. Αυτό είναι το κλειδί. Το καλό γύρας δεν αφορά την επιβολή, αλλά τον ρυθμό, τη συνέπεια, τη μαλακή δύναμη. Γιατρέ, θέλω να σε ευχαριστήσω που μοιράστηκες αυτό. Δεν είναι απλώς συμβουλή, είναι πρόσκληση. Μια πρόσκληση να τελειώσεις τη μέρα με πρόθεση και να δώσεις στον εγκέφαλο αυτό που πραγματικά χρειάζεται. Όχι μόνο αυτό που υποθέτουμε. Ναι, και σε όλους τους ακροατές σας αφήνω με αυτήν την σκέψη. Η μνήμη δεν ξεθοριάζει με την ηλικία, ξεθοριάζει με την αμέλεια. Πριν τον ύπνο θυμήσου. Διατροφεί το μυαλό σου, τρέφει το, ηρεμεί το και θα σε θυμάται. Όπως πάντα, σοφές λέξεις για να κλείσουμε αυτήν τη συνεδρία. Αγαπητοί ακροατές, σας εκτιμούμε. Αν μας εκτιμάτε και εσείς, μην διστάσετε να εγγραφείτε ή να κάνετε μία μικρή δωρεά μέσω του συνδέσμου στην περιγραφή του βίντεο.